Ανέβα. Καλό! Μπράβο, μπράβο! Συμμετοχικό. Το πιο ωραίο. Πάει ζωγραφιά. Βραζιλιάνοι που το κάνουν τι. Ακούγια πάει. Και στο 11 ακόμα έτσι το στέλνουν. Πάει ακριβώς, εδώ και καθόλου. Μας έλεγε ο Ιταλός του. Βάζει λοιπόν. Έλεγε ο Ιταλός της σχολής. Ποιο είναι το καλύτερο σύν τα λοιπά. Ο Στάρι να πάρει να μάθει να Στάρι λέει και με τα δύο πόδια το παιδί ρε παιδί μου ή να το καλύτερο ότι είναι αυτό που μπαίνει γκολ. Το καλύτερο είναι αυτό που μπαίνει γκολ. Τώρα θες να το σουτάρεις με το δεξί, θες να το σουτάρεις με το αριστερό, εντάξει, εντάξει. Να τρέψουμε λίγο. Έλα, δύο. Δύο! Θέλουμε. Και αριστερά! Μπράβο, Τερμά. Πάρε τώρα! Τώρα, δώσε! Άρε, Γρηγορή, τα σακοντίο. ετοιμάσου. Οι δυο τους είναι. Ετοιμάσου τώρα ακούω. Δυο άτομα είναι. Ετοιμάσου εσύ και της εννιάς. Λία, έλια, ήρθε άλλο. Είχε και ο Μάκης. Ο Μάκης είναι, το Λία. Δύο. Εντάξει. Και τον Γρηγορής τρεις. Εντάξει. Ακούνε. Κόμμα σε την πλάγια να πάει δεύτερο. Εσύ εκεί και πέρασε μήχα. Πόσο είναι, εγώ στη μήχα 3. Και εγώ έτσι, αλλά η Στέλλα είπε 4. Ο γιατρός είπε 4. Δεν πόσο είναι, ρε. 5 τώρα. εκεί ήταν μέσα ρε παιδί μου, άνοιξα την παιδιά να την πω να τρώει. Δες, είναι από τα ανατόμια, από τα ένα πάω. Δεν ξέρω, βάλε να γράφει και εκεί θα. Για τα δύο, τι είναι τώρα, δεν είναι. Τι να κάνεις τώρα. Γιώργο, και τα δύο, Γιώργο, Γιώργο, και τα δύο τα έχει τραβήσει. Και άλλο έβαλε τώρα, δεν το είδες. Δεν το είδες. Ειδικά αυτό που δεν το έχεις δει, να πούμε Και αυτό που δεν είδες είναι γκολάρα. Είναι χρυσό το αυτό που δεν είναι. Αυτό που δεν είδες είναι γκολάρα. Έσε, τώρα τι να σου λέμε. Εδώ θα πληρώσεις για να το δεις. Απίστευτο ήταν αυτό. Από το πουθενά. Μπράβο, τέρμα. Ένα λίγο γιατρέ. Χτύπησε το κεφάλι του, ρε. Χτύπησε το κεφάλι του, θα το κάνει, πάμε. Δεν έχει ανάγκη, είναι κομμάτι αυτός. Εντάξει ρε. Με απόκριση όπως έφυγε, βρήκε πάνω εδώ. Αυτό πήγε. Άμα του πάει κεφάλι με τέτοια δύναμη.
Θα τα ακούγαμε βασικά. Όλα τραβάω Ο εγώ. ορισμός στο ψάρι του 11 είναι αυτό. Ναι, ναι. Κατασκήνωση. Έχει αριστεί του τι κεφάλι. Ναι, είναι αυτό. Όχι, κάποιος θα κάλυπτε. Όλα ήταν μεγάλο γραμμή. Ακούμπησε την μπάλα μέσα από τη γραμμή. Α, μέσα το δεν offside. Θα βρισκόταν. Χέρι μου. Αυτό σου λέω εδώ. Αλλά μπορεί να είναι offside. Θυμάσαι ένα γκολ και βάλει ο Ολυμπιακός στην ΑΕΚ. Εκεί που μετά η ΑΕΚ βάλει τα δύο γκολ με το σκόπο. Το πρώτο, τον Ανατολάκη, το δύο γκολ ήταν.